Και σήμερα κοντά μας η εταιρεία υποδημάτων Σαντέ. Με νέες ανοιξιάτικες προτάσεις, τα Σαντέ απευθύνονται σε ένα νεανικό, απαιτητικό κοινό που αναζητά τη μόδα σε ελκυστικές τιμές. Παπούτσια με υψηλή ποιότητα και σχέδια που σχεδιάζονται άριστα και με τα πιο ιδιαίτερα αντισήματα. Τα Σαντέ έχουν ξεχωρίσει για την ποιότητα και τη μοναδικότητα στα σχέδιά τους, γιατί σχεδιάζονται από Έλληνες designers και παράγονται από ελληνικά χέρια. Πάντα διαφορετικά μεταξύ τους, καλύπτουν ένα ευρύ φάσμα απαιτήσεων και ανανεώνονται τακτικά. Τα Σαντέ θα τα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό και στα εξειδικευμένα καταστήματα Genius. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 210 49 15 615.